μου να έρθει να μας πει δύο ευχές, δύο λόγια, ό,τι θέλει να μας πει. Ό,τι νομίζει και δεν κρύβει. Κυρία Πρόεδρε και αγαπητά μέλη του Συλλόγου, εκλεκτές προσκεκλημένες, ειλικρινά σας μιλάω, έχω μείνει έξαμβος από αυτό που βλέπω απόψε εδώ. Επειδή θέλω να μιλήσω... Επειδή θέλω να μιλήσω μέσα από την καρδιά μου, πραγματικά έλεγα πριν, ότι αν έχουμε τέτοιους πυρήνες στην πόλη, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Η ζωή πραγματικά της πόλης κρύβεται πίσω από τέτοιους πυρήνες, σαν το δικό σας. Και εγώ τουλάχιστον έχω να πω ότι υποκλίνομαι σε αυτή την προσπάθεια και τον αγώνα που κάνετε, γιατί όλα αυτά που άκουσα αφορούν προσφορά στην κοινωνία. Είναι αυτό το οποίο θέλουμε και εμείς να φέρουμε σαν νέο ήθος μέσα στην κοινωνία μας. Και εσείς το έχετε ήδη κάνει και σας αξίζουν θερμότατα συγχαρητήρια. Και είπα ακριβώς ότι δεν μιλάμε για έναν αθλητικό σύλλογο. Διότι αυτά τα οποία κάνετε έχουν να κάνουν με όλες τις πτυχές της ζωής που αλλάζουν πραγματικά τη ζωή μας. Εμείς λοιπόν ως Δήμος δεν έχουμε παρά να σταθούμε δίπλα σε αυτή την προσπάθεια. Δηλώνω απερίφραστα ότι εγώ προσωπικά θα είμαι ο πομπός και ο αρρωγός σε όποια προσπάθεια έχετε εσείς να κάνετε. Ότι θα είναι ειδικά στα πλαίσια των εκδηλώσεών σας, ο Δήμος θα είναι οι εκδηλώσεις σας υπό την αιγίδα του Δήμου και όλες οι δραστηριότητες σας προσαρμόζονται και προγραμματίζονται ανάλογα με τις δικές σας, ακριβώς με το δικό σας προγραμματισμό. Δηλαδή, όλες οι εκδηλώσεις που θέλετε να γίνουν στους χώρους της Αθήσης θα γίνονται με τον δικό σας προγραμματισμό. Καθώς επίσης και μέσα από την ανακαίνιση που κάνουμε και ξεκινήσαμε ήδη στους χώρους του σταδίου κάτω από την Εξέδρα, για να δώσουμε πραγματικά νέους χώρους σε όλους τους συλλόγους, από τώρα εγώ δηλώνω ότι εφόσον το επιθυμείτε θα υπάρχει χώρος ιδιαίτερος για σας. Θέλω πραγματικά να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στην προσπάθεια αυτή που ξεκίνησε από το 2006 και θέλω αυτό το πράγμα να γίνει γνωστό περισσότερο. Και πρέπει να βοηθήσουμε όλοι. Θα έρθω με τη φόρμα, όπως θέλετε. Όπως θέλετε. Θα έρθω με τη φόρμα. Γιατί το πανάκι κι εγώ. Ελπίζω αυτή η προσπάθεια και αυτή η διαφορά που δίνεται μέσα στη ζωή μας να συνεχίσει και εμείς θα κάνουμε τα δύνατα δυνατά να γίνεται υπό τις καλύτερες συνθήκες που επιθυμείτε εσείς. Σας εύχομαι ολόψυχα χρόνια πολλά, να έχετε υγεία, να έχετε προσωπική και οικογενειακή ευτυχία και πάντα η ζωή σας να διακρίνεται από το χαμόγελο που βλέπω σε όλες σας αυτή τη στιγμή και που με ευχαριστεί πάρα πολύ. Και να ξέρετε ότι ο Δήμαρχος αγαπάει πολύ αυτή την προσπάθεια και είναι δίπλα σας. Θα κόψω ένα κομμάτι. Στην μακροζωία του Συλλόγου και στις επιτυχίες του. Και πάλι χρόνια πολλά μέσα από την καρδιά μου.